παππούς μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς θα κάνει γιαουρτόπιτα, γιορτινή. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Ένα γλυκό θα σας φτιάξω σήμερα, εορταστικό. Πλησιάζει 15 Αύγουστος και είναι ό,τι πρέπει. Ένα φανταστικό γλυκό, ένα τέλειο γλυκό. Είναι ακόμη μια συνταγή της φίλης μου Άννας Μαρίας από τα Ψαχνά Ευβίας, την οποία θα σας παρουσιάσω σήμερα, και επειδή έχω κάνει αρκετές συνταγές της Άννας Μαρίας, μπορώ να εγγυηθώ ότι οι συνταγές της είναι πάρα πολύ προσεγμένες, με τέλειο αποτέλεσμα. Από ό,τι μου γράφει η Άννα Μαρία, η συνταγή είναι της μαμάς της, η οποία την έχει από τη δικιά της μητέρα, δηλαδή της γιαγιάς Γιαννούλας, που συνήθως την έφτιαχνε σε γιορτές, όπως το 15 Αύγουστο, το Πάσχα, του Αγίου Γεωργίου. Αυτό που θα φτιάξουμε σήμερα είναι μία γιαουρτόπιτα και η βάση της γιαουρτόπιτας είναι το σιμιγδάλι και το γιαούρτι το πρόβιο. Το πρόβιο γιαούρτι έχει περισσότερη οξύτητα από ότι το αγελαδινό και αυτό θα δώσει την ξεχωριστή γεύση στο γλυκό μας. Αυτά τα υλικά που βλέπουμε είναι μόνο για το γλυκό. Θα ακολουθήσει και το σιρόπιασμα. Λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, ως συνήθως, να πάμε κατευθείαν να δούμε τα υλικά. Σιμιγδάλι χοντρό, σιμιγδάλι ψηλό, baking powder, ζάχαρη, ψύχα αμυγδάλου ξεφλουδισμένου, αυγουλάκια, λεμόνι, ξύσμα και χυμό, γιαουρτάκι πρόβιο και βούτυρο. Αυτά είναι τα υλικά του γλυκού. Αργότερα θα σας δείξω και τα υλικά για το σιρόπι. Τα υλικά της συνταγής θα τα βρείτε όπως πάντα στην περιγραφή του βίντεο, που είναι ακριβώς από κάτω, και πιο αναλυτικά και με τρόπο εκτέλεσης στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com ή grandpatassos.com. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε. Θα χωρίσουμε τα αυγά σε κρόκους και ασπράδια. Θα χτυπήσουμε τα ασπράδια σε σφιχτή μαρέγκα. Είναι έτοιμη όταν αρχίσει να κάνει λοφίσκους και βουναλάκια. Αφήνουμε στην άκρη. Στον κάδο του μίξερ θα χτυπήσουμε τη ζάχαρη με το βούτυρο με αυτό το εξάρτημα. Το βούτυρο είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Μαλακό. Πολύ σιγά στην αρχή. Θα χτυπήσουμε το βούτυρο ώσπου να ασπρίσει καλά. 5-6 λεπτά όσο πάρει. Το βούτυρο έχει ασπρίσει, έχει αφρατέψει. Χτύπησα για 6 λεπτά. Στην αρχή στην αργή σκάλα, μετά στην δυνατή. Θα συνεχίσουμε το χτύπημα πιο αργά, προσθέτοντας τα αυγά ένα-ένα. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το κονιάκ, το ξύσμα του λεμονιού, το χυμό του λεμονιού, την αμυγδαλόψυχα, το γιαούρτι στη συνέχεια και στο τέλος ένα λάξ, το σιμιγδάλι, ψηλό και χοντρό, στο οποίο μέσα θα ανακατέψουμε το bacon. Θα προσθέσω και το γιαούρτι μέσα. Το γιαούρτι μπορεί να μπει και όλο μαζί. Γιαούρτι πρόβιο από τη Νέα Λεύκη Λάρισσας. Αφού αφομοιωθεί το γιαούρτι, θα αρχίσω να προσθέτω ένα λάξ το σιμιγδάλι, ψηλό, χοντρό. Λίγο, όχι όλο μαζί.
Αφού έχουν αφομοιωθεί όλα τα υλικά και έχουμε μια ομοιόμορφη μάζα, τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε μέσα το ασπράδι, τη μαρέγκα. Θα ανακατέψω τώρα μέσα και τη μαρέγκα. Θα μπορούσα να το κάνω και στη χαμηλή σκάλα του μίξερ, αλλά είναι πολύ το μείγμα, γι' αυτό το κάνω με τη μαρίς. Και καλύτερα να μείνει αφράτη η μαρέγκα. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς να προθερμαίνεται. Και τώρα πάμε να το βάλουμε στο ταψί. Μεγάλο ταψί, εγώ έχω κάνει διπλή δόση. Εάν θα κάνετε εσείς για λιγότερα άτομα, να κάνετε τη μισή. Θα βουτυρώσω λιγάκι τον πάτο του ταψιού. Το ταψί μου είναι 40. Και θα αδειάσουμε το γλυκό μας μέσα στο ταψί. Το απλώσουμε λιγάκι. Είμαστε έτοιμοι για φούρνο. Όσο ψήνετε το γλυκό, εσείς που ακόμη δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, ήρθε η ώρα να το κάνετε. Εκεί κάτω, δεξιά είναι. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε και μια ειδοποίηση. Ευχαριστώ. Διπλή δόση γλυκού, διπλή δόση σιρόπι. Έτσι απλά. Για το σιρόπι, ζάχαρη, νερό, 3 κάψουλες άρωμα βανίλιας και ένα ξυλάκι κανέλας. Αυτά. Έψισα για 1 ώρα ακριβώς 180 βαθμούς θερμοκρασία αντιστάσεις. Έκανα και το τεστ με το τσακνάκι, γιατί αν πω οτιδήποτε άλλο θα αρχίσετε πάλι να μου λέτε διάφορα. Βγαίνει στεγνό. Μια χαρά. Τώρα δεν κάνουμε αυτή τη στιγμή τίποτα. Το αφήνουμε να κρυώσει όπως είναι και μετά θα το σιροπιάσουμε. Για το σιρόπι θα ρίξουμε το νερό σε μια κατσαρόλα. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη, τις βανίλιες και την κανέλα. Και από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει το νερό, θα βράσουμε ακριβώς για 5 λεπτά. Το σιρόπι έχει βράσει ακριβώς 5 λεπτά από την ώρα που άρχισε να χοχλάζει. Τώρα θα σιροπιάσουμε λίγο, όχι απότομα, για να μην μας ξεφλουδίσει. Αρχίζουμε από τις άκρες και επειδή πολλοί με ρωτάτε από πού είμαι, από πού κατάγομαι, αν θέλετε μπείτε στην ιστοσελίδα μου, εκεί υπάρχει και ένα μικρό βιογραφικό. Αφού το σιροπιάσω, θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 4 ώρες να κρυώσει το σιρόπι και να ποτίσει καλά το γλυκό. Ιδανικά είναι να το κόψουμε την άλλη μέρα. Έτσι σιγά σιγά θα ρίξουμε και το υπόλοιπο και ας περισσεύει από πάνω, μην το φοβάστε, θα το πιει όλο. Έχει τόση δίψα, δεν θα αφήσει τίποτα. Άρχισε να επιπλέει. Αυτό σημαίνει ότι μέσα ακόμη έχει αέρα. Έτσι. Τι ωραία. Όπως είπαμε θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 4 ώρες και να κρυώσει, γιατί το σιρόπι είναι καυτό, και να απορροφηθεί σωστά το σιρόπι. Εγώ θα το αφήσω όλη νύχτα. Θα κάνω υπομονή μέχρι αύριο, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα είναι καλύτερο το αποτέλεσμα. Τα λέμε αύριο. Και αν σας άρεσε το βίντεο, μοιραστείτε το με την παρέα σας και με τους γνωστούς σας. Το γλυκό έχει περάσει τη νύχτα του με το σιρόπι και τώρα ήρθε η ώρα νομίζω να το κόψω.
Διαγώνια θα το κόψω όπως το σάμαλι. Έτσι μέχρι εδώ για να βγάλω κομμάτι, να το δούμε και να το γευτούμε. Για να βγάλουμε ένα από το κέντρο. Συνήθως το πρώτο είναι και το δύσκολο. Πω. Έχει ποτίσει μια χαρά. Το σιρόπι του εδώ φαίνεται. Αλλά εμάς επειδή μας αρέσουν τα σιροπιαστά, να του ρίξουμε και λίγο σιροπάκι από πάνω. Έτσι. Πω. Αυτό κι αν είναι γλυκό. Αυτό κι αν είναι κομμάτι. Πω. Για να κάνουμε μια δοκιμή. Έχει φανταστικό άρωμα πάντως. Γεμίζει το στόμα γλύκα. Δεν μπορείς να μιλήσεις. Θέλεις μόνο να τρως. Έχει μια ιδιαίτερη γεύση που νομίζω ότι προέρχεται από το γιαούρτι το πρόβιο. Όντως εορταστικό γλυκό που σίγουρα θα ικανοποιήσει τα γούστα του κάθε καλεσμένου. Αυτό το γλυκό μπορούμε να το τυλίξουμε και κομμάτι σε σελοφάν και να το προσφέρουμε σε βαφτίσεις, να το προσφέρουμε σε κάποια εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ την Άννα Μαρία για άλλη μια υπέροχη συνταγή. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για την αγάπη σας. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.